Γεια σας παιδιά, σήμερα θα φτιάξουμε ένα avatar για το προφίλ. Λοιπόν, θα σας πω τι θέλω να κάνω. Θέλω να κρατήσω μόνο την μπλούζα, ότι θέλω να φτιάξω αυτή ειδικά πάνω από τα πάντα. Ωραία. Πάμε τώρα. Head and body. Ωραία. Δεν ξέρω γιατί μου αρέσει αυτό. Όλοι μου λένε ότι είναι χάλια, αλλά εμένα μου αρέσει. Πάμε να βάλουμε... Όχι. Αυτά είναι τα μαλλιά. Τέλεια. Ωραία, πάμε τώρα στα αξεσουάρ. Νομίζω θα βάλω αυτά τα ακουστικά. Ωραία. Μπορεί να βάλω γυαλιά, δεν ξέρω. Θα δω πώς είναι. Να ξέρω. Όχι. Θα βάλω αυτό εδώ. Νομίζω καλό είναι. Ή όχι, όχι. Ξέρω τι θα βάλω. Όχι. Αυτό. Νομίζω είναι πολύ cute. Ναι. Ωραία. Νομίζω είναι πολύ ωραία. Εσείς τι νομίζετε? Ευχαριστώ παιδιά που είδατε αυτό το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε τα like και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Γεια σας!